motocross μπήκα σε ηλικία 8 χρονών. Λόγω του θειού με έμαθε να οδηγάω μηχανάκι. Άρχισα να μπαίνω στις πίστες πολύ πιο μετά, απλά σαν χώρο μπήκα τότε. Και το αγωνιστικό κομμάτι άρχισε πάρα πολύ. Η δυσκολία του πράγματος με έκανε να πω ότι θέλω να κάνω αυτό το πράγμα. Θέλω να το ζω αυτό το πράγμα. Αναγκάζεσαι να ξεπεράσεις τον εαυτό σου. Θες να το κάνεις και να το κάνεις και να το κάνεις και να περνάς από το σημείο πιο γρήγορα, πιο καλά, χωρίς να πέσεις, χωρίς να γίνεις χάλια. Και όλο αυτό είναι ένα πράγμα που σε τραβάει να το κάνεις συνέχεια. Το να φτάσεις ψηλά θέλει θυσίες. Γενικά το να τρέξεις πρωτάθλημα θέλει θυσίες. Θέλει λεφτά, θέλει χρόνο. Έχω θυσιάσει προσωπική ζωή, έχω θυσιάσει Σαββατοκύριακα, ξεκούραση για να μπορώ να είμαι Δευτέρα Παρασκευή σε μια δουλειά και Σαββατοκύριακο προπόνηση ή Δευτέρα Παρασκευή σε μια δουλειά και Παρασκευή με Κυριακή να φεύγω να πηγαίνω για αγώνα. Η ιδέα για το μαγαζί ξεκίνησε ως εξής. Ο θείος το είχε αυτό το μαγαζί από το 1990 μέχρι το 2014. Ήταν σε όλη την παιδική μου ηλικία να περνάω μέσα από ένα μαγαζί, το οποίο τις περισσότερες ώρες μετά το σχολείο τις πέρναγα εδώ και ήταν σαν να δούλευα μέσα στο μαγαζί. Πολύ μικρός ήξερα ότι θέλω να ανοίξω μαγαζί. Το μαγαζί έχει έρθει για να μπορέσω να εκφράσω αυτά που θέλω πάνω στα μηχανάκια. Δεν ήταν σύμφωνοι οι δικοί μου στο να κάνω αυτό το πράγμα. Ο πατέρας μου ήταν κυρίως ο άνθρωπος ο οποίος δεν ήθελε. Εγώ μια που καβάλισα, μια που μου κόλλησε το μικρόβιο, οπότε ψάχνα απεγνωσμένα τρόπο να κάνω αυτό το πράγμα. Χαρά. Γύρισμα για την ΕΡΤ. Ναι, ναι.